Μα ο πόνος έγινε άνθρωπος. Και νάτος, εκεί. Δεν μπορείς να τον αγνοήσεις. Οι άνθρωποι πονάνε. Ο πόνος πονά. Κι εγώ αιμορραγώ. Ξέρεις γιατί? Γιατί φοβάμαι ότι όταν πάψω να μιλώ, κανείς δεν θα υπάρχει για να με ακούσει. Σου είπα ψέματα. Ακούς? Σου είπα ψέματα. Δεν φοβάμαι μόνο ποια είμαι. Φοβάμαι τη μέρα που θα σπάσω τη μάσκα στα δύο και κανείς δεν θα είναι εκεί. Ακούς? Γιατί οι άνθρωποι αγαπούν αυτό που τους μοιάζει. Αν δεν μοιάζω σε αυτούς, αν δεν μοιάζω με κανέναν, και ακόμη κι αν μοιάζω, τι γίνεται με αυτούς που καμία ομοιότητα δεν φέρουν? Και κανείς να με παρηγορήσει, φοβάμαι πως δεν θα υπάρχει, που μόνη θα είμαι. Γιατί κανείς δεν νοιάστηκε αρκετά όταν είπα την πρώτη μου λέξη. Θα νοιαστούν άραγε για την τελευταία? Και εγώ δεν θέλω να υπάρξει καν τελευταία. Ακούς? Θέλω η ανάσα μου να έχει σε κάθε γωνιά της ελπίδας και να γίνει φως για τα σκοτεινά μονοπάτια των μοναχικών πεζοπόρων. Ακούς? Πονάω. Ακούς?